τι σε φωτίσει ο Θεός. Αυτή τη στιγμή, ας να σε πάρει αυτός, όχι εσύ σε καμία περίπτωση. Επειδή αυτή τη στιγμή υπάρχουν θέματα και προβλήματα. Προβλήματα διαφόρων ειδών και δεν θα το λέγα ότι είναι κάτι που είναι θετικά και μπορείς άνετα εσύ από μόνη σου να σκεφτείς, ρε παιδί μου, και να λες ότι αυτό είναι και μπορεί να καταστάσεις αυτά. Βεβαίως, μπορεί κάλλιστα να γίνουν τα πράγματα διαφορετικά, αλλά όμως σαν άτομο δεν το κάνεις, πρέπει να προσέξεις. Οπότε, μέχρι τις 25 που έχουμε τη καινούρια σελήνη, μην κάνεις τίποτα. Μετά το 25, τότε τα πράγματα θα είναι πιο διαφορετικά, θα είναι πιο ευχάριστα και θα είσαι πολύ ευχαριστημένη εσύ ίδια. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Ναι, παρακαλώ. Ναι. Πες μου. Ευάγγελος. Κανένα πρόβλημα. Ναι. Το 77, ναι, πες μου. Τρεις εβδόμου 1977 λες. Ναι. Σε ποιο? Ναι. Λοιπόν, πρόσεξε. 3 εβδόμου 1977 είναι λεγάμενη. 2 πέμπτου 1971 είσαι εσύ. Από πού είναι η κοπελά? Γιατί όχι, εδώ δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα, μην αντιπώνεσαι. Έχω πάρα πολλούς φίλους βέβαια, αλλά να σου πω κάτι. Μπορεί άνετα να μας ακούσουν και στο ραδιοακούσματα. blogspot.gr. Ναι. Α, ποιο? Α, η Ευελίνα, ναι. Βέβαια, είμαστε και εκεί, είμαστε live, βέβαια. Λοιπόν, άκου να δεις, Ευάγγελε. Εάν βλέπω εγώ, ας πούμε, 2 πέμπτου 1971 που είσαι εσύ και 3 εβδόμου 1977 που είναι το καρκινάκι. Αλλά όμως στο είχε πει και στο παρελθόν ότι τα πράγματα είναι λίγο πρόβλημα. Δεν είναι ότι μπορείς εσύ κάλλιστα να κάνεις κάτι ή να ρυθμίζεις τέλος πάντων σε κάποια πράγματα. Εγώ το βλέπω λίγο προβληματικά αυτά και δεν είναι αυτή το παρόντος. Γιατί υπάρχουν προβλήματα σε διάφορα πράγματα. Ο άνθρωπος προσπαθεί να είναι συνεπής, προσπαθεί να κάνει τα πάντα εκ μέρους σου. Αλλά όμως, γιατί το δυσκολεύεις, ας πούμε, και το λες ότι εντάξει, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα? Γιατί? Εγώ θα συστούσα ότι αυτή τη στιγμή όλα τα πράγματα έχουν μια αρχή. Τι έχουνε? Δηλαδή, όχι. Σε αυτό δεν υπάρχει λόγος. Εγώ μπορώ να σου πω ότι σαν άτομο και η κατάσταση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή είναι προς εσένα θετική πλευρά και δεν θα υπάρχει πρόβλημα το να γίνονται... Με ποιο? Λοιπόν, εγώ θα σου πω κάτι. Πώς γουστάρεις ό,τι θέλεις. Εάν λέμε ότι αυτή τη στιγμή ο άνθρωπος μπορεί να είναι πολύ θετικός ή μάλιστα μπορεί να κάνει οτιδήποτε, μπορεί να κάνει τα πάντα, τους πάντες, αλλά όμως εσύ τι κάνεις? Ναι. Α, με βλέπεις κιόλας. Βεβαίως. Δεν ακούγεσαι όμως, μην ανησυχείς καθόλου. Εγώ θα σου πω κάτι. Πρόσεξε αυτό που θα σου πω. Με τη βάση ημερομηνίας που έχω εδώ και με τη βάση στοιχεία που μου δείχνεις, γιατί εντάξει, να σου πω κάτι, εσύ μπορείς να θέλεις τα πάντα, να σου έρχονται όπως εσύ τα γουστάρεις. Εγώ σου έρχομαι και σου λέω, πρόσεξε, γιατί δεν είναι αυτή τη στιγμή τα πράγματα προς το μέρος σου. Γιατί βλέπω ότι υπάρχουν
2, 3, 5, 128. 128. Χ σου λέει, το 128 μου δείχνει να κάνεις εσύ σαν άτομο τις ρυθμίσεις που γουστάρεις, αλλά όμως πρόσεξε, γιατί έχεις γεννηθεί, δεν κατά ψέματα, την ημέρα του ήλιου. Ο ήλιος δίνει τις ακτίνες του σε αυτό που εσύ αναζητάς στο μέσα σου. Άρα πρέπει το άτομο που θέλεις, τη στιγμή που θέλεις, το φέρνεις όπως γουστάρεις. Από εκεί και πέρα δεν θα το έλεγα ότι είναι πρόβλημα, η κοπέλα θα φύγει, αποκλείεται. Χίλιες. Όχι. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να μην αγχώνεσαι, γιατί αυτή τη στιγμή έχει ένα πρόβλημα με θέμα μέσα στο τρίτο πρόσωπο, δεν ξέρω τι. Θέμα υγείας, ποιος? Ο πατέρας της, περίμενε. Δεν έχω στοιχεία, αλλά εγώ μπορώ να σου πω το εξής, ότι επειδή με τη βάση στοιχεία, γιατί γεννημένος τη Κυριακή μέρα, και αυτό σημαίνει πρόβλημα προς αυτήν, δεν είναι από σένα. Αυτό είναι ένα καλό. Το δεύτερο είναι ότι μα δεν έχει αυτό, δεν έχει σχέση. Όχι. Να έχει άλλο, αποκλείεται, μην το βάζεις αυτό. Όχι, μην το βάζεις καν, ούτε δεν το πας, δεν είναι ότι μπορείς και κάνεις ότι είναι η ρύθμιση αυτό. Όχι. Λοιπόν, ναι, κανένα πρόβλημα, μπορεί να με πάρεις μετά από ένα τέταρτο. Ναι, βεβαίως, κανένα πρόβλημα. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Παρακαλώ. Μάλιστα. Ναι, Λία. Περίμενε. Λία Καλάβρητα. Ημερομηνία γεννήσεως. 22/5/1992. Μάλιστα. Μισό λεπτό, κούκλα μου, μισό λεπτό. 92. Επειδή 22/5, 22 μέρα Παρασκευή. Για πού προορίζεται? Περίμενε. Για πες. Πού? Γερμανία. Για να δω. Κοίταξε να δεις, αν αφορούμε, λέμε ότι σε κάποια πράγματα που μπορεί να υπάρχουν κάποια προβλήματα σε θέματα που απασχολεί το άτομο, όχι ρε Γιάννα, δεν έχει σχέση αυτό. Μην το παίρνεις έτσι. Εγώ θα το έλεγα το εξής. Ξέχνα το, δεν βγαίνει. Για μένα κάνω ό,τι νομίζεις, όποτε θέλεις, δεν υπάρχει περίπτωση των δισεκατομμυρίων. Έτσι κάνω τι θέλεις. Λοιπόν, μπορεί κάποια στιγμή, εγώ να σου πω κάτι, αν εσύ έχεις κάτι που μπορείς να κάνεις με τον άνθρωπό σου ή να κάνεις με τον γενικά, γιατί τι κάνεις εσύ στεναχωριέσαι και λες γιατί δεν μου βγαίνουν εμένα σε αυτό που θέλω, σε αυτό που συζητά με τον άτομό μου.
Εγώ θα το λέγα το εξής, ότι ήδη εσύ, Ελία μου, ότι υπήρχε πρόβλημα παλιά, υπήρχε πρόβλημα, είχατε συζητήσει παλιότερα σε θέματα που δύσκολα γίνεται. Και μάλιστα το άτομο που εσύ καλά κάνεις, λες ότι είναι έτσι, αλλά όμως εγώ θα το λέγα ότι είναι κάτι άλλο, κάτι πιο ευχάριστο στο δικό σου τομέα. Καταλαβες. Όχι. Μην τρελαίνεσαι σε αυτό. Καθόλου. Σε τι? Για ποιο λόγο? Μα δεν έχει σχέση αυτό. Όχι. Όχι ρε παιδί μου, το ξεχνάς αυτό. Μα δεν μπορεί να το κάνει. Ποιος το είπε? Σε τι? Μπορεί, εγώ θα σου πω κάτι και εσύ να καταλάβεις. Σαν σχέση δεν είναι ότι καλύτερο. Οπότε το ξεχνάς, μην τρελαίνεσαι, γιατί δεν το βλέπω εγώ θετικό που να πετύχεις αυτό που θέλεις ή να κάνεις κάτι άλλο. Όχι. Οπότε μην τρελαίνεσαι, δεν παίζει αυτό το έργο. Στο λέω, στο υπογράφω. Ναι. Σου έρχομαι ότι καλύτερο. Πάρε με, αύριο θα είμαι live. Στις 10 η ώρα, ναι, στις 10. Πάμε στην επόμενη γραμμή, παρακαλώ. Ναι. Ναι, Αθηνά. Πες με Αθηνά την ημερομηνία. Ναι. 10-12-72. Και τι θέλεις να δούμε? Που να εστιάζουμε περισσότερα, γιατί να αισθηθείς κάπου, να πιάσει τόπο, λέω εγώ. Αλλιώς δεν έχει νόημα που λέμε. Γιατί εδώ μιλάμε απευθείας, συζητάμε απευθείας. Ναι. Πες. Δεν το κατάλαβα αυτό. Σε τι? Ποιος το είπε αυτό? Δεν το βλέπω. Κοίταξε να δεις, Αθηνά, επειδή οι τοξότες συνήθως, επειδή είσαι τοξότισσα, οι τοξότες έχουν προβλήματα αυτό το χρονικό διάστημα μέχρι 28 Αυγούστου. Δεν ξέρω τι λένε τα άστρα, τα ζώδια, εγώ αυτό που λέω, μην το πιστεύεις. Πρόσεξε το, μετά το 28 Αυγούστου τα πράγματα θα είναι διαφορετικά και θα είναι πιο θετικά. Γιατί όταν λέμε ένας τοξότης, καμία σχέση δεν έχει. Όταν λέμε τοξότης, γιατί τοξότης Ταύρος, ζωδιακά δεν πάνε. Μωρέ, έχουν οικογένεια και ευτυχισμένοι και οικονομικά και... οπότε τι ψάχνα τώρα, ψηλά στα άρχιρα, άστα. Λοιπόν, εγώ θα το λέγα το εξής, επειδή με βάση τις ημερομηνίες που μου δίνεις, με τα στοιχεία που έχω, εγώ σου λέω αυτό. Πρόσεξε, μέχρι τις 28, μετά τις 28 κάνε ό,τι γουστάρεις.
ό,τι σε φωτίζει ο Θεός, εγώ το βλέπω ότι είναι θετικό, το βλέπω ότι θα γίνει, το βλέπω αυτά. Και θα είναι κάτι πολύ θετικό και μάλιστα θα το δεις από μόνος σου, γιατί όλα δεν είναι... Μπορεί κάποια στιγμή να δυσκολεύεσαι στο να ξεκινήσεις κάτι. Δεν είναι ότι να κάνεις, επειδή εσύ αυτή τη στιγμή δεν έχεις τη δυνατότητα, προσπαθείς με λίγα λόγια να κάνεις αυτό που γουστάρεις ή θέλεις, αλλά δεν θα το συνιστούσα εγώ προσωπικά, σου μιλάω πολύ ειλικρινής, ότι εσύ να ξεκινήσεις κάτι και να μπερδεύεις κάποια πράγματα, όχι. Εγώ θα το λέγα ότι πρόσεξε πολύ αυτή τη στιγμή. Γιατί και χρόνο θα χάσεις και με τους ανθρώπους θα προβληματιστείς. Οπότε πρόσεξε, γιατί δεν είναι ο χρόνος σύμμαχός σου, υπάρχει πρόβλημα σε αυτό γιατί δύσκολα ξεκινάς, δύσκολα ρυθμίζεις σε κάποια πράγματα που δεν πάει έτσι όπως το εσύ νομίζεις ή μάλλον έχεις αυτή τη στιγμή, αλλά όμως μπορώ να σου πω, μπορώ να σου εξηγήσω ότι όλα τα πράγματα έχουν μια αρχή και μάλιστα μπορεί να τα ρυθμίσεις εσύ. Οπότε, μην τρελαίνεσαι, άσε να έρθουν από μόνο τους και θα το καταλάβεις και θα έρθουν τα πράγματα σε κάποια στιγμή χωρίς να τα σκεφτείς. Οπότε, μπορείς άνετα, το βλέπω θετικό, μάλιστα όσο και να υπάρχει πρόβλημα, ό,τι και να γίνει, είσαι εσύ που πετυχαίνεις τα πράγματα, είσαι εσύ που όσο και να το κάνεις, είναι θετικά. Είναι θετικά προς την πλειομεριά την τύχη σου, είναι θετικά που θα ρυθμίσεις τα πράγματα και μάλιστα μην τρελαίνεσαι καθόλου. Άστα τα πράγματα να έρθουν από μόνο τους, άστα τα πράγματα που να θεωρείς εσύ ότι μπορεί κάποια στιγμή, γιατί αλφαβήτα λόγο προβληματίζεσαι, γιατί τα ξέρεις και μόνοι σου το πρόβλημα που έχει τυθεί, αλλά όμως δεν το βλέπω εγώ προβληματικό αυτό. Οπότε μην τρελαίνεσαι, μόνο πρόσεξε, γιατί εγώ δεν βλέπω Αθηνά τα πράγματα να πάνε όπως νομίζεις εσύ. Από εκεί πέρα είναι δική σου θέμα αυτό, είναι δική σου συζήτηση που θα κάνεις. Αλλά όμως, αν προσέχεις, θα έχεις. Να μου το θυμάσαι αυτό. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Τι? Οκ, στείλτε μου τη γραμμή, ναι. Ναι. Για να... Γιατί είμαστε... Ναι. Ποιος είναι? Σοφία Βόλο. Από πού μας βρήκατε, Σοφία? Ustream. Οκ. Ημερομηνία γεννήσεως? Μισό λεπτό. Σε τι? Περίμενε. Γιατί εγώ χέρι αυτό το χρονικό διάστημα είναι... Φέξε μου και γλίστρισα. Ναι. Είναι πρόβλημα. Τι? Γιατί? Σε πόσες? Όχι ρε παιδί μου, επειδή οι εγώκεροι, εσύ, πρώτο 1977. 1977, ξέρεις τι σημαίνει? Σημαίνει η ημερομηνία, πρόσεξε, είναι η ημερομηνία και η μέρα πότε γεννήθηκες. Αλλά λέμε πρώτη, έχεις γεννηθεί Σάββατο. Σάββατο. Τι? Όχι. Εγώ θα σου πω το εξής.
εσύ. Γιατί έχουμε σαν εγώ κύριος, υπάρχουν θέματα και προβλήματα τεράστια. Γιατί ο Σατούρν δηλαδή κάνει το οικονομικό, σχετίζεται και με τα θέματα της λογικής. Τι θα σου πω, θα σου πω το εξής, ότι οικονομικά προσέξτε το, γιατί από κάποιο δικαστήριο που θα υπάρχει, θα το κερδίσεις αυτό, γίνεται το Σεπτέμβριο. Με τον άντρα σου, το δικαστήριο. Ποια ημερομηνία είναι? Μην το βρίσκω, πώς δεν το βρίσκω, αφού με τα βασικά στοιχεία που μου δίνεις είναι... Φυσικά δεν είναι να μην τα βρίσκω, φυσικά και ναι. Πες. Για μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Με κανένα πρόβλημα. Για να δούμε. Γιατί εδώ τα λέμε όλα, να το ξέρεις, δεν ακούγεσαι στον αέρα. Μόνο εγώ ακούγομαι, να είσαι βέβαιη γι' αυτό. Γι' αυτό το έχουμε εδώ πέρα, γιατί μας βλέπετε σε αυτό το κανάλι, στο Ustream. Μας βλέπετε live βέβαια. Λοιπόν, πρώτη συντερβίου ημέρα Δευτέρα. Πρώτη συντερβίου ημέρα Δευτέρα που έχει δικαστήριο. Πρόσεξε τώρα. Η Δευτέρα είναι η ημέρα της σελήνης. Και σου λέει, επειδή εσύ έχεις τη σελήνη τη Δευτέρα στο τοξότη και σου λέει να μου πεις ότι είσαι εγώκερος. Πρώτη-πρώτο το 73. Αν πάμε πρώτη-πρώτη το 70, συγγνώμη, το 77, πρώτη-πρώτο το 77, ημέρα Σάββατο που έχει γεννηθεί εσύ, η σελήνη τότε που γεννήθηκες ήταν στο Ταύρο. Αλλά αν πάρουμε Ταύρο με τοξότη που ξεκινάει η κατάσταση και διάφορα πράγματα, σημαίνει ότι είναι πολλά και διάφορα πράγματα που θα είναι θετικά σε σένα, ναι, και μάλιστα όχι μόνο, αλλά όμως, σημειώσε το όμως, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που είναι θετικά σε σένα, ναι, και μάλιστα θα το κερδίσεις και σου λέω